Παιδιά, και στο σημερινό βιντεάκι θα δοκιμάσουμε Nerd Roll. Είναι Nerd Rope. Ok. Δεν το έχω ξαναδοκιμάσει στη ζωή μου ολόκληρη. Τα βλέπω πάντου αυτές τα... Είναι ένα ζελεδάκι μακρούλο που έχει τέτοια μπιρμπιλάκια ξινά. Και ναι, αυτό είναι εδώ πέρα. Και θα το δοκιμάσουμε. Έχω δοκιμάσει τα κανονικά Nerds που είναι σε κουτί, αυτά τα μικρά μπιρμπιλάκια που είναι θεόξινα. Οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν. Ωραία. Αυτό εδώ πέρα είναι. Θα δοκιμάσουμε, δεν θα το φάμε όλο. Οπότε με το 1, με το 2, με το 3. Δείτε πόσο πολύ χρώμα είναι εδώ, ειδικά για κολλιέ. Με το 1, με το 2, με το 3. Πάμε. Παιδιά, δεν είναι καθόλου ξινό σε σχέση με τα μικρά μπιρμπιλάκια που νομίζετε θεόξινο, γιατί τα μικρά μπιρμπιλάκια σκέφτονταν λίγο ξινό με γλυκό μαζί. Ένα τίμιο 9,5 είναι τέλειο. Και το μόνο που με χαλάει, έχει και σε μπλε, θα πάμε την επόμενη φορά να πάρουμε σε μπλε, γιατί η ίδια συσκευασία σε μπλε χρώμα, δηλαδή είναι με μπλε χρώματα μου. Λοιπόν, βάλτε ένα like, μια εγγραφή, να το δοκιμάσετε και εσείς αν το βρείτε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και αυτά. Γεια σας!